Πάμε λοιπόν. Σάββας Καλεντερίδης, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Φίλιππο. Έχουμε την καλή είδηση. Μέχρι τώρα πάμε καλά. Και είναι σε πολύ καλή μέρα το κούμπο. Όσο πρόλαβα να δω τώρα λίγο στο διάλειμμα. Λοιπόν, μακάρι. Όντως μακάρι. Λοιπόν, πάμε τώρα στα δύσκολα. Πώς τα βλέπετε? Τι να πει κανείς, εάν αληθεύουν, κύριε Φιλιππακόπουλε, αυτά που μετέδωσε η Deutsche Welle, στηριζόμενη σε δημοσιεύματα τουρκικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα οποία τα διάβασα κι εγώ, αλλά και σε ένα δημοσίευμα εφημερίδας του Κουβέιτ, η κατάσταση πιθανόν να μην εξελιχθεί καλά στη Μέση Ανατολή. Και τι εννοώ? Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα που προανέφερα, μία ομάδα Αμερικανών αξιωματούχων επισκέφτηκε την Άγκυρα την προηγούμενη Πέμπτη και από εκεί, κατόπιν μεσολάβησης και πάλι της Άγκυρας, δυστυχώς για την ελληνική διπλωματία, οι Αμερικανοί αξιωματούχοι, η ομάδα των Αμερικανών αξιωματούχων με ιδιωτικό αεροσκάφος αναχώρησε και μετέβη στην Τεχεράνη. Με βάση τα δημοσιεύματα που προανέφερα, οι Αμερικανοί μετέφεραν στους Ιρανούς τα εξής: ότι ο Νετανιάχου, ξέρετε, υπήρχε η άποψη και σε μένα προσωπικά ότι δεν μπορεί να είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο Νετανιάχου μόλις γύρισε από τις ΗΠΑ έκαναν οι Ισραηλινές Ενόπλες Δυνάμεις δύο σημαντικές επιχειρήσεις. Η μία στη Βηρητό, όπου σκότωσαν τον Φουάτ Σούκρ, τον ηγέτη του στρατιωτικού σκέλους της Χεσμολάχ, και λίγες ώρες μετά τον Ισμαήλ Χανίγια, τον ηγέτη της πολιτικής πτέρυγας της Χαμάς. Και θεωρούσα ότι κάπου άναψε το πράσινο φως από το κράτος των ΗΠΑ. Οι Αμερικανοί λοιπόν, δεν ξέρω αν το έκαναν αυτό για λόγους διπλωματικούς, είπαν στους Ιρανούς ότι ο Νετανιάχου παρουσίασε τα σχέδια του Ισραήλ για προσβολή των πυρηνικών εγκαταστάσεων, των πετρελαιοπηγών και άλλων κρίσιμων υποδομών του Ιράν, και ότι πήρε τελικώς πράσινο φως όχι από το Αμερικανικό κράτος, από τα ηγετικά στελέχη του εβραϊκού λόμπι στις ΗΠΑ, για να εκμεταλλευτεί τη συγκυρία που θα προκύψει μετά τη δολοφονία του Χανίγια κυρίως, να χτυπήσει το Ιράν και να καταστρέψει το πυρηνικό του πρόγραμμα και άλλες κρίσιμες υποδομές, και με αυτό θα πετύχει δύο στόχους. Πρώτον, θα στείλει το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν 20 και 30 χρόνια πίσω, και δεύτερον, με την αποδυνάμωση δεν θα επιτρέπει πλέον την Τεχεράνη να χρηματοδοτεί τα δίκτυα των πληρεξουσίων δυνάμεων στην περιοχή του λεγόμενου άξονα της αντίστασης και να πλήττουν το Ισραήλ. Μάλιστα, οι Αμερικανοί φέρονται να είπαν στους Ιρανούς: μην κτυπάτε τώρα, και το μέγεθος του κτυπήματος να μην είναι τέτοιο που θα δώσω στο Ισραήλ τη δυνατότητα να υλοποιήσει τα σχέδια που σας προανέφερα. Μετά από αυτό είχαμε δήλωση από το Ιράν που λέει ότι, μάλλον διαρροή που λέει ότι εάν το Ισραήλ, δήλωση από το Ισραήλ, διαρροή από το Ισραήλ που λέει ότι αν έχουν πληροφορίες για το επικείμενο κτύπημα, το Ισραήλ πιθανόν να κάνει προληπτικό κτύπημα, και αυτό το προληπτικό κτύπημα να εξουδετερώσει και την απειλή την πυραυλική, αλλά να χτυπήσει και το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Αυτό λοιπόν, εάν αληθεύει, που έχει μία δόση αληθοφάνεια σε όλο αυτό που σας προανέφερα, μας δείχνει ότι η τάση είναι προς κλιμάκωση στην περιοχή. Και κλιμάκωση και γενίκευση μάλλον, κύριε Καλεντερίδη. Κλιμάκωση. Άλλωστε η επίσκεψη του γραμματέα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας στην Τεχεράνη και οι προσγειώσεις πολλών αεροσκαφών, μεταφορικών αεροσκαφών Ηλιούσιν από τη Ρωσία στην Τεχεράνη,
δείχνει ότι η Ρωσία εμπλέκεται πλέον σε αυτή τη διαδικασία και εμπλέκεται πέραν της παρουσίας του γραμματέα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, εμπλέκεται και με την ενίσχυση, πιστεύω, σε συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου και αντιαεροπορικά, αντιπυραυλικά. Άρα ισχύει αυτή η πληροφορία, ότι τα Τεχεράνη τα ζήτησε και τα έδωσε η Ρωσία. Ισχύει αυτή η πληροφορία για τα αντιαεροπορικά. Ναι, μάλιστα, που σημαίνει ότι με την εμπλοκή πλέον και του Ιράν, διότι οι ΗΠΑ το έχουν δηλώσει επίσημα ότι θα στηρίξουν το Ισραήλ έναντι της ιρανικής απειλής, τότε αντιλαμβάνεστε ότι παίρνει άλλες διαστάσεις η κρίση στη Μέση Ανατολή. Τώρα, αυτό το σενάριο που μας περιγράψατε έχει την προϋπόθεση ότι θα προλάβει το Ισραήλ να χτυπήσει πρώτο. Εάν δεν προλάβει το Ισραήλ να χτυπήσει πρώτο και χτυπήσει το Ιράν πρώτο, αλλάζει κάτι σε αυτό που μας περιγράψατε? Κοιτάξτε, το Ισραήλ είπε ότι οι διαρροές για το προληπτικό χτύπημα είναι, όπως σας είπα, υπάρχουν διαρροές για προληπτικό χτύπημα, αλλά υπάρχουν διαρροές και ότι θα εφαρμόσει αυτά τα σχέδια, θα χτυπήσει δηλαδή πυρηνικές εγκαταστάσεις σε περίπτωση που το Ιράν χτυπήσει άμαχους σε αυτή την επίθεση που αναμένεται ως απάντηση στη δολοφονία του Χανίγια. Πάντως σίγουρο βλέπουμε τις επίσημες δηλώσεις και του Νετανιάχου και του Υπουργού Άμυνας του Γιοάβ Γκάλαντ που λένε είμαστε έτοιμοι και για την άμυνα και για την επίθεση. Και αυτή η επίθεση μπορεί να εκλειφθεί ως ανταπάντηση στην απάντηση του Ιράν, μπορεί όμως να εκλειφθεί και ως εφαρμογή των σχεδίων που έχει το Ισραήλ από την περίοδο της προηγούμενης κυβέρνησης Νετανιάχου επί Τραμπ, που τότε οι τηλεθεατές μπορούν να αναζητήσουν στο διαδίκτυο και να δουν ότι υπήρχε έντονη φημολογία για εφαρμογή αυτών των σχεδίων να πλήξει το Ισραήλ με στρατιωτική επιχείρηση το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Αυτή είναι η κατάσταση. Πιστεύω τώρα όλοι περιμένουν πότε και πώς. Θεωρώ ότι το Ιράν προετοιμάζεται όχι για την επίθεση, αλλά για την άμυνα, για την απάντηση στο Ισραήλ, και από αυτές τις προετοιμασίες θα εξαρτηθεί και το πότε, θα γίνει το χτύπημα και πότε θα απαντήσει. Ναι, όταν είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει την ανταπάντηση του Ισραήλ, τότε πιστεύω ότι θα εκδηλωθεί και η επίθεση στο Ισραήλ. Η άλλη πληροφορία που επίσης κυκλοφορεί, ότι νομίζω αυτό έχει έρθει από την Αμερική, από τις κρατικές μυστικές υπηρεσίες, για 2 κύματα επιθέσεων κατά του Ισραήλ από Ιράν και από Χεσμολάχ ταυτόχρονα. Αυτό ταυτόχρονα θα έχουμε, πιστεύω, και από τις άλλες πληρεξούσιες δυνάμεις και από τις Ανσαρουλάχ από την Ιεμένη και από τη Χάσδη Σάμπι από το Ιράκ και πιθανόν και από κάποιες δυνάμεις πληρεξούσιες της Τεχεράνης που είναι μέσα στη Συρία. Και αυτό για να δοκιμαστεί και η ανθεκτικότητα αλλά και η δυνατότητα του αντιαεροπορικού αντιπυραυλικού συστήματος του Ισραήλ να αντιμετωπίσει πολλούς στόχους ταυτόχρονα. Μάλιστα. Τώρα, όπως μας το περιγράφετε και με τις πληροφορίες που έχετε, αλλά και αυτά που κυκλοφορούν, βγαίνει το συμπέρασμα ότι το Ιράν θα χτυπήσει απευθείας το Ισραήλ. Όχι μόνο με τους εκπροσώπους του, με τους βραχίονες του. Απευθείας. Ασφαλώς απευθείας. Και ξέρετε, υπάρχει μια παράμετρος που είναι άγνωστη σε εμάς, πιστεύω ότι είναι άγνωστο και σε όλους τους εμπλεκόμενους. Το Ιράν έχει δημοσιεύσει βίντεο με δοκιμές υπερηχητικών πυράβλων. Η υπερηχητική πύραυλη είναι ένα καινούριο όπλο. Και δεν γνωρίζουμε αν τα βίντεο που δημοσίευσε είναι πραγματικά, αν όντως έχει το Ιράν υπερηχητικά όπλα, υπερηχητικούς πυράβλους με τους οποίους μπορεί να πλήξει το Ισραήλ. Όπως επίσης δεν γνωρίζουμε αν το Ισραήλ και οι ΗΠΑ, ο συνασπισμός που θα το υπερασπιστεί δηλαδή, εάν έχουν τη δυνατότητα να αναχαιτήσουν υπερηχητικά όπλα. Αυτό είναι η άγνωστη παράμετρος στην αναμενόμενη επίθεση του Ιράν. Μάλιστα. Τώρα, οι φόβοι για γενικευμένη σύραξη, ποιες άλλες χώρες περιλαμβάνουν?
όπως είπα ότι οι άλλες χώρες η Τουρκία δουλεύει πάνω σε ένα ακραίο σενάριο. Η Τουρκία μπορεί να εμπλακεί κανονικά ή μόνο στα λόγια? Ακούστε, καμία δήλωση στην Τουρκία δεν γίνεται για εντυπωσιασμό. Όλες οι δηλώσεις ακολουθούν τις εξετάσεις επιχειρησιακών σχεδίων και σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά και σε ό,τι αφορά την Κύπρο και σε ό,τι αφορά άλλα διεθνή ζητήματα. Όταν βλέπουμε Τούρκους επισήμους να κάνουν δηλώσεις, αυτό σημαίνει ότι τις προηγούμενες ώρες ή την προηγούμενη μέρα παρουσιάστηκαν στην ηγεσία πολιτική ή στρατιωτική σχέδια και με βάση τα σχέδια κάνουν τις πολιτικές δηλώσεις. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα σενάριο γενικευμένης εμπλοκής στην περιοχή. Δεν είναι τυχαία η επίσκεψη χθεσινή του Φιντάν στο Κάιρο, όπου εάν δημιουργηθεί μια κατάσταση ρευστότητας των συνόρων στην περιοχή, δηλαδή σε περίπτωση που κινδυνεύσει και το Ισραήλ, τότε η Τουρκία θα πρέπει να περιμένουμε ότι θα επέμβει. Και ξέρετε, δεν θα επέμβει μόνο εναντίον του Ισραήλ. Έχει ετοιμάσει σε εισαγωγικά νομιμοποιητική βάση να επέμβει και στην Κύπρο, ίσως και σε κάποια νησιά της Ελλάδας. Και εδώ... Τι εννοείται δηλαδή Εννοώ το εξής, ότι όταν ο Νασράλα απείλησε την Κύπρο ότι αν παραχωρήσετε αεροδρόμια και βάσεις στο Ισραήλ, τότε εμπλέκεστε άμεσα στον πόλεμο, να τα χρησιμοποιήσουν εναντίον της Χεσμολάχ, εμπλέκεστε άμεσα στον πόλεμο και να ξέρετε ότι εμείς θα σας είστε νόμιμοι στόχοι. Μετά από αυτό είχαμε δήλωση του Φιντάν, ο οποίος Φιντάν είπε η Κύπρος, όπως τη λένε η ρωμαϊκή διοίκηση της Κύπρου, θέτει σε κίνδυνο το σύνολο της Κύπρου και αυτό δεν μας απασχολεί, δεν θα τα αφήσουμε έτσι δηλαδή. Και την επόμενη μέρα κάποιος καθηγητής διεθνών σχέσεων, ονόματι Κουράν, έκανε μία ανάλυση και είπε ότι εφόσον η Κυπριακή Δημοκρατία με τις κινήσεις της θέτει σε κίνδυνο και τους Τουρκοκύπριους, αυτό δίνει το δικαίωμα στην Τουρκία να επέμβει ως εγγυήτρια δύναμη για να προστατέψει τους Τουρκοκύπριους από τις απειλές και από τους κινδύνους οι οποίοι συνεπάγονται από τις κινήσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και την επόμενη ώρα είχαμε και αρκετά δημοσιεύματα πάνω σε αυτό. Πιστεύω λοιπόν, είμαι βέβαιος, ότι η Τουρκία έχει έτοιμα σχέδια για την περίπτωση που έχουμε μια κατάσταση ρευστοποίησης των συνόρων στη Μέση Ανατολή. Πάντως, υπάρχει και ένας διπλός κίνδυνος εμπλοκής της Ελλάδας. Ο ένας είναι η δήλωση της Υπουργού Μεταφορών του Ισραήλ που είπε ότι θα ζητήσει τη βοήθεια της Ελλάδας και της Κύπρου να παραχωρήσει μεταγωγικά πλοία, εννοώ επιβατικά πλοία, από τον Πειραιά και από τη Λάρνακα να μεταφέρουν εγκλωβισμένους Ισραηλινούς στο εξωτερικό που θέλουν να επιστρέψουν στο Ισραήλ για να στρατευτούν και να βοηθήσουν τις Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις. Αυτό, ξέρετε, συνιστά ενός είδους εμπλοκή. Και το δεύτερο έχει να κάνει με τη δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας χθεσινή, που λέει ότι η Σαουδική Αραβία δεν θα επιτρέψει να εισέλθουν εναέρια μέσα, δηλαδή είτε πύραυλοι είτε μη επανδρομένα αεροσκάφη στον αέριο χώρο της Σαουδικής Αραβίας, και αν εισέλθουν θα τα καταρρύψει. Εάν λοιπόν χρησιμοποιηθεί η πυροβολαρχία Patriot ελληνική για κατάρριψη ιρανικών στόχων, τότε όπως αντιλαμβάνεστε έχουμε άμεση εμπλοκή της Ελλάδας σε αυτό το πόλεμο. Μάλιστα. Η Ορδανία και η Αίγυπτος τι θα κάνουν? Η Ορδανία είναι η πιο στενή σύμμαχος μετά το Ισραήλ της Δύσης στην περιοχή και η πιο στενή σύμμαχος και του Ισραήλ. Άρα η Ορδανία θα συμμετέχει. Υπάρχει μια αεροπορική βάση στην Ιορδανία, στην οποία σταθμεύουν τα αεροπορικά μέσα του συνασπισμού που μάχεται το Ισλαμικό κράτος στην περιοχή. Άρα και εκεί σταθμεύουν αεροσκάφη και των ΗΠΑ και της Βρετανίας. Εκεί λοιπόν
όλα αυτά τα αεροσκάφη θα συμμετέχουν στην αντιπυραυλική προστασία του Ισραήλ, αλλά και η ίδια η Ιορδανική πολεμική αεροπορία, που είναι αξιόλογη, ο ίδιος ο βασιλιάς είναι και χειριστής μαχητικού, θα συμμετέχουν. Η Αίγυπτος έχει δηλώσει από χθες ότι δεν πρόκειται να συμμετέχει με οποιονδήποτε τρόπο σε οτιδήποτε συμβεί στην περιοχή. Μάλιστα. Τώρα, για το πώς θα κάνει την επίθεση το Ιράν, το χτύπημα του Ιράν, έχουμε κάποια εικόνα ή κάποια ένδειξη? Γιατί η προηγούμενη με τους πυράβλους δεν είχε επιτυχία. Αντιμετωπίστηκε από το Ισραήλ και μάλιστα σχετικά εύκολα. Να πούμε ότι η Χεσβολάχ από χθες δημοσιεύει βίντεο, τα οποία είναι και μέρος του ψυχολογικού πολέμου. Με χτυπήματα, με κατά τόπους χτυπήματα που κάνει. Ναι, όχι, που δείχνει πολύ μεγάλες σύραγγες, από τις οποίες βγαίνουν φορτηγά που μεταφέρουν πυραυλικά συστήματα μεγάλου βεληνικούς που μπορούν να πλήξουν σε βάθος το Ισραήλ. Άρα, ασχέτως τι θα κάνει το Ιράν, φαίνεται ότι θα έχουμε βολές πυράβλων σε περιοχές πέραν των 30 χιλιόμετρων από τα σύνορα που μας συνήθισαν μέχρι τώρα η Χεσβολάχ. Θα πλήξει δηλαδή το Ισραήλ σε βάθος. Και μας έχει δημοσιεύσει βίντεο η Χεσβολάχ σε ανύποπτο χρόνο, που δείχνει ότι έχει όλους τους στρατηγικούς στόχους, τους έχει τις συντεταγμένες τους, με βίντεο που δημοσίευσε η Χεσβολάχ από μη επανδρομένα αεροσκάφη παρατήρησης που σάρωσαν σχεδόν το βόρειο Ισραήλ. Άρα θα έχουμε, πιθανολογούμε πάντα, προσβολές σε βάθος από τη Χεσβολάχ. Όσον αφορά το Ιράν, εκτιμώ ότι η νέα παράμετρος θα είναι τα υπηρεκτικά, όπως σας είπα. Πάντως θα υπάρχει και μία άλλη ποιοτική διαφορά. Η προηγούμενη επίθεση είχε προαναγγελθεί και σε σχέση με το χρόνο θα εκδηλωνόταν, αλλά και σε σχέση με το μέγεθός της. Οπότε ήταν σε τιμότητα, λέτε, το Ισραήλ. Ήταν σε τιμότητα και είχαν γίνει διαβουλεύσεις. Προειδοποίησε το Ιράν δι' αντιπροσώπων της ΗΠΑ, και έτσι ήταν έτοιμοι και το Ισραήλ και οι σύμμαχες χώρες να αποκρούσουν, και απέκρουσαν περίπου το 97%, ναι. 98% των αυτό που είχαν εκτοξευθεί από το Ιράν. Τώρα κάτι τέτοιο δεν φαίνεται να υπάρχει, εκτός και αν οι απειλές για πόλεμο, γιατί οι ΗΠΑ ακολούθησαν μια πολιτική μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Από τη μία ενημέρωσαν την Τεχεράνη για τα σχέδια του Ισραήλ, από την άλλη όμως έχουμε δηλώσεις και του Όστιν ότι εγγυάται η Ουάσιγκτον την ασφάλεια του Ισραήλ, και ότι αν τα κτυπήματα ξεπεράσουν τις κόκκινες γραμμές, τότε θα έχουμε πόλεμο ΗΠΑ και Ισραήλ εναντίον του Ιράν. Εάν λοιπόν αυτές οι απειλές και ό,τι βλέπουμε, γιατί αυτά που αναφέραμε είναι και μέρος του ψυχολογικού πολέμου, εννοώ για πλήγματα στις πυρηνικές εγκαταστάσεις κτλ. Εάν όλα αυτά λειτουργήσουν αποτρεπτικά και επιστρέψει το Ιράν σε ένα κτύπημα ανάλογο με αυτό της 13ης-14ης Απριλίου, τότε, όπως αντιλαμβάνεστε, περιορίζεται και η πιθανότητα επέκτασης του πολέμου. Μάλιστα. Όμως πιστεύω, κύριε Φιλιππακόπουλε, είναι κρίσιμες οι στιγμές. Το Ιράν, επειδή τους διαβάζω και πιστεύω ότι πρέπει να παίρνουμε μαθήματα, δεν έχει σημασία που είναι μια Ισλαμική δημοκρατία, όπως λέγεται. Έχουν μια παράδοση στην πολιτική, πρέπει να παίρνουμε μαθήματα, ιδιαίτερα εμείς στην Ελλάδα. Λέει λοιπόν το Ιράν, το Ισραήλ παραβίασε κόκκινες γραμμές και εμείς η απάντησή μας θα πρέπει να είναι ευθέως ανάλογη, συν κάτι παραπάνω, με το βαθμό που παραβίασε το Ισραήλ κόκκινες γραμμές δικές μας. Δηλαδή παραβιάσουμε και εμείς κόκκινες γραμμές δικές τους, διότι αν δεν το κάνουμε, την επόμενη φορά το Ισραήλ θα επανέλθει δρυμύτερο. Άρα φαίνεται ότι το Ιράν έχει δείχνει μία αποφασιστικότητα, και πρέπει επίσης να πούμε ότι δεν είναι ενός ανδρός αρχή. Παρακολουθώ ότι όλη αυτή η διαδικασία σε πολιτικό και επιχειρησιακό επίπεδο τη δουλεύουν
την επεξεργάζονται σε πολλά επίπεδα, δηλαδή και πολιτικό, και η Βουλή εμπλέκεται και το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας εμπλέκεται, η Φρουρή της Επανάστασης, οι ενόπλες δυνάμεις, οι τακτικές ενόπλες δυνάμεις. Άρα το Ιράν μπορεί να είναι ένα ολοκληρωτικό καθεστώς, έχει όμως δομές που δείχνει ότι παίρνουν τις αποφάσεις με συλλογικότητα. Τώρα, τελευταίο ερώτημα για τα σενάρια, τα είχαμε συζητήσει και την προηγούμενη φορά, για χτυπήματα εκτός Ισραήλ, σε στόχους, σε διάφορες χώρες, μεταξύ των οποίων και στην Ελλάδα. Θυμάστε που το είχαμε συζητήσει. Πόσο πιθανό το βλέπετε? Ναι. Δεν πιστεύω ότι τώρα θα έχουμε κάτι τέτοιο. Δεν το πιστεύω. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή θα επικεντρωθούν στο πλαίσιο που σας είπαν. Στο πεδίο εκεί. Θα δώσουν μια απάντηση στο Ισραήλ, η οποία θα είναι ευθέως ανάλογη, ίσως λίγο κάτι παραπάνω, με το κτύπημα, διότι πρέπει να το πούμε και αυτό στους τηλεθεατές σας, αυτό που διαβάζουν. Λένε λοιπόν όλοι στην ηγεσία του Ιράν ότι είχαμε έναν επίσημο προσκεκλημένο, τον οποίο είχαμε υποχρέωση να τον προστατέψουμε. Λένε και τα λάθη που έχουν κάνει οι ίδιοι. Αυτό παραβίασε το Ισραήλ. Εάν δεν λάβει την απάντησή του, τότε χάνει πλέον κάθε σοβαρότητα το κράτος μας. Γι' αυτό φαίνεται ότι είναι αποφασισμένοι να χτυπήσουν και θα χτυπήσουν, πιστεύω, πάντα μέσα στο Ισραήλ. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Υμφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις 3 κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο υφογνώμων.gr. Έξεργο σήμερα και ο Στάθιον ενδάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. Καλώς το Στάθιον το Γιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα πίνετε να φέρω σας? Καλώς έβρασας Χάμπο. Γιατί με μπίσον έναν καηδέν χωρίς σεκέρ, για το έχω ζάχαρον. Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις. Εμεν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάν και κανέλαν, κι άλλο έμνοστο ναείνετε. Εκλώστην ο Στάθιον και πειράζτην γόνατ. Όλαν, για μίσετε και στο χωρίον έσουν φρέντων καπουτσίνων. Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος. Ποντιακή γνώμη πα έχουμε.